Κύριε Πρόεδρε, διερωτούμε γιατί κάνουμε ότι είμαστε έκπληκτοι με τη στάση της Τουρκίας. Μια Τουρκία η οποία κατέχει τη μισή Κύπρο, μια Τουρκία η οποία διώκει τους Κούρδους, μια Τουρκία η οποία αφαιρεί τα βασικά δημοκρατικά δικαιώματα των ίδιων της των πολιτών. Το μήνυμα από την Ευρωπαϊκή Ένωση πρέπει να είναι ξεκάθαρο. Για να ενταχθεί στην Ευρώπη θα πρέπει να εναρμονιστεί με τις αρχές και τις αξίες της ίδιας της Ευρωπαϊκής Ένωσης και όχι να έχει την απέτηση να υποκύψει η Ευρώπη στις δικές της αρχές. Και όταν λέμε για Τουρκία, μιλούμε για το καθεστώς Ερντογάν, το οποίο αναδεικνύει το νεοοθωμανικό του πρόσωπο σε κάθε περίπτωση. Θέλουμε την Τουρκία στην Ευρωπαϊκή Ένωση, σεβόμενη όμως τη δημοκρατία, τις αρχές και τις αξίες της Ευρώπης. Merci. En vous priant d'excuser a priori la prononciation de votre nom, monsieur Dzhamaski. Уважаема госпожо председател, уважаеми колеги! За никой, който се интересува и се занимава